Δεν θα δείτε πίσω μου οικιακές ηλιακές μπαταρίες, δηλαδή power stations, που μπορούν να εγκατασταθούν στο μπαλκόνι, στην ταράτσα ή στον ιδιωτικό σας χώρο. Αν ρίξετε μια ματιά, θα δείτε ότι στην Ελλάδα αυτή η λύση ακόμη δεν είναι διαδεδομένη, σε αντίθεση με τη Γερμανία. Μου έστειλαν ένα βίντεο στο οποίο φαίνεται ξεκάθαρα πόση ενέργεια, ηλιακή και ηλεκτρική, μπορεί κανείς να εξοικονομήσει μέσα σε έναν χρόνο. Ανοίγουμε μια δωρεάν εφαρμογή, η οποία είναι συνδεδεμένη με τα πάνελ σας και βλέπουμε πόση δωρεάν ηλεκτρική ενέργεια από τον ήλιο καταφέραμε να παράγουμε τον περασμένο χρόνο. Ας περάσουμε στον Μάιο. Για παράδειγμα, στις 21 Μαΐου παρήχθησαν 6,5 κιλοβατόρες. Τι σημαίνει 6,5 κιλοβατόρες? Σημαίνει περίπου 6 ώρες δωρεάν λειτουργίας των κλιματιστικών σας. Αν παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος, θα σας πω το εξής. Αυτά τα στοιχεία προέρχονται από τη Γερμανία. Στη Γερμανία, η ηλιοφάνεια είναι 2 έως 3 φορές μικρότερη από ό,τι στην Ελλάδα. Επομένως, μπορείτε με ασφάλεια να πολλαπλασιάσετε όλους αυτούς τους δείκτες επί 3 και να δείτε πόση ενέργεια μπορεί να εξοικονομηθεί στην Ελλάδα.